Φτάνοντας στο κλίμα, θα μπείτε σίγουρα στο κλίμα ότι βρίσκεστε σε έναν από τους ωραιότερους οικισμούς της Μήλου και είναι βέβαιο ότι θα σας θυμίσει ίσως κάτι από τα παλιά, καθώς εδώ έχουν γυριστεί πολλά από τα βίντεο κλιπ αρκετών καλλιτεχνών, γιατί είναι από μόνο του ένα κινηματογραφικό σκηνικό. Και βέβαια, ερχόμενοι εδώ, το χαρακτηριστικό γνώρισμα ποιο είναι? Είναι τα διόροφα σπίτια, τα οποία είναι όλα κατάλευκα με πολύχρωμες πόρτες. Με νούμερο 1 σήμα κατά τεθέν, τα λεγόμενα σύρματα, δηλαδή το πάρκιν όπου έμπαιναν οι βάρκες. Πάνω έμεναν οι βαρκάριδες και από κάτω έβαζαν τις βάρκες τους. That this could be a little more than feelings. I never knew I needed love, needed love, needed love. I always thought I'd be enough, be enough, be enough. You show me what it means to see outside of me. God knows what I'd be missing. Now I really need your love, need your love, need your love. Και για να δείτε πόσο τυχεροί είμαστε, βρεθήκαμε λοιπόν εδώ τυχαία με έναν από τους προγόνους, να το πούμε, ένα σπίτι από τα παλαιότερα. Αλλά από τα παλαιότερα. Σύρματα, όπως τα λέτε εδώ, από το 1894. Αυτό έχει συμβόλαιο αγοράς από τον προπάπου του 1894. Έχουμε τον κύριο Γιώργο κοντά μας και θέλω να ρωτήσω πραγματικά, χορταίνεται αυτή εδώ η θέα? Εγώ είμαι αυτή τη στιγμή ηλικίας 77 ετών, από όσο θυμάμαι τουλάχιστον, που με έφερνε η μητέρα μου. Δεν έχω λείψει καλοκαίρι από εδώ, γιατί εδώ κάνω τις διακοπές μου. Δεν έχω λείψει ποτέ όλα αυτά τα χρόνια από τη Μήλο. Ποτέ. Είναι ο μαγνήτης που πραγματικά είναι σαν να ζεις μέσα σε ένα πίνακα ζωγραφικής αυτή τη στιγμή. Έτσι θα το περιέγραφα. Αλλά πείτε μου εσείς πιο πολλά πράγματα για τα σύρματα, θα τα ξέρετε καλύτερα. Πόσο εύκολα βγαίνουν και μπαίνουν οι βάρκες? Κοιτάξτε να δείτε, από όσο θυμάμαι τουλάχιστον, ο παππούς εδώ, γιατί και εκείνος είχε βάρκα, είχε στο βάθος μέσα βιδωμένο ένα σαβαρούλκο, ναι, και βγάζανε ένα σειρματόσκηνο και τραβάγανε τη βάρκα να την πάρουν και να τη βάζουν. Γι' αυτό έχουν πάρει και αυτήν την ονομασία. Ναι, βέβαια. Σύρματα, από το σέρνο τη βάρκα. Τα σπίτια που έχουν χρώματα όλα πολύχρωμα είναι κάποιο μήνυμα, είναι για να ξεχωρίζουν από... η άποψη, ναι, ότι οι ψαράδες, γιατί οι περισσότεροι ψαράδες ήταν εδώ, όταν ερχόντουσαν από μακριά, ήξερε ότι η κίτρινη πόρτα είναι του Γιώργου. Η πράσινη ήταν του Κώστα, η κόκκινη ήταν του Νίκο. Οπότε, σαν φάρος κατά κάποιο τρόπο. Ακριβώς σαν να ξεχωρίζουν. Και από τότε έχει επικρατήσει ο καθένας να βάφει το χρώμα που θέλει στο σπίτι του. Εδώ είναι τα κόκκινα, βλέπω. Ναι, εδώ το έχουμε. Ο παππούς το είχε πράσινο. Εσείς λόγω ομάδας? Δεν νομίζω. Και κάποια στιγμή εμείς το κάναμε κόκκινο και από εκεί πέρα είχε επικρατήσει το κόκκινο. Το έχουμε, μας άρεσε και το έχουμε. Έτσι είναι. Λοιπόν, το καλοκαίρι έρχεστε εδώ και περνάτε τα καλοκαίρια στη Μήλο. Το χειμώνα εδώ μπαίνει μέσα η θάλασσα, φτάνει μέχρι τέρμα. Τι γίνεται? Κλείνουν εντάξει οι πόρτες. Μπροστά εδώ βάζουμε πρόσθετα ξύλα, όπως είναι αυτό εδώ. Αυτό το έχουμε περισσότερο για τα ταχύπλα που μπαίνουν μέσα στα νερά. Βάζουμε πρόσθετα ξύλα για να προστατεύουμε από το χτύπημα του κύματος όταν έρχεται τις πόρτες. Ναι. Και από πίσω έχουμε κάτι ξύλα, μπουτέλια τα λέμε, και τις μπουτελιάρουμε. Τα κρατάει, μάλιστα. Εδώ έχουν γίνει σε 2-3 χρόνια 3 γερά μπουρίνια. Τα πήρε όλα από μέσα. Όταν λέμε όλα, δεν έμεινε τίποτα μέσα. Η βάρκα μόνο, η οποία τα κύματα όπως μπαίνανε γέμισε νερό και ίσως βάρινε και δεν μπόρεσε να τη βγάλει. Ψυγεία, τα πάντα όλα αρμενίζανε. Όλα αρμενίζανε. Τώρα εσείς εδώ είστε ένας από τους ιδιοκτήτες των σπιτιών. Ακριβώς. Ωστόσο εδώ κάποιος, επειδή πλέον αρκετά από τα σπίτια εδώ, από τα σύρματα εδώ στο κλίμα, πλέον νοικιάζονται και στους τουρίστες. Αυτά τα οποία νοικιάζουν, αν θα τα δείτε μέσα, θα τρελαθείτε. Πλακάκια κάτω, κουζίνες, ό,τι ακριβώς μπορεί να υπάρξει σαν κατασκευή, το φτιάχνουν. Τα νοικιάζουν και ακριβά, δεν τα νοικιάζουν και να μην νομίζετε. Ναι, καλά, ναι. Λοιπόν, τα περισσότερα τα εκμεταλλεύονται. Λογικό.
Λοιπόν, μπήκατε στο κλίμα πιο γερά τώρα εδώ παρέα με τον κύριο Γιώργο, Βέβαια. Οπότε, αν σας φέρει, και αν είστε τόσο τυχεροί όσοι είμαστε εμείς και τον δείτε, σταματήστε να σας πει δύο λόγια, όπως είπε και σε εμάς. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Γιώργο. Παρακαλώ, να είστε καλά.